Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιώργος και από το Amazing Jones και σήμερα θα παίξουμε Minecraft μαζί με τον Βαλεντίνο. Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα περάσουμε ένα adventure map. Λοιπόν, ας διαβάσουμε τι λέει. You can bring some beds for checkpoints. Σπάσε τα κρεβάτια. Rules, κανόνες. Don't break any blocks on gravel can. Δηλαδή, μόνο gravel μπορούμε να σπάμε. Το ξέρω. Need cheating. No, κανονικά πρέπει να λέει. No cheating guys. Have some fun. Good luck. But be careful of getting a gravel cause others have traps. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Σπάσε εκείνο το gravel. Λέει, περίμενε. Choose Weasley one opens the gate. Second. Λοιπόν. Σπάσε εκείνο βάκι. Εγώ δεν έπεσα. Παιδιά, εγώ δεν έπεσα. Είμαι πάνω σε ένα... Ρε, δεν ανοίξες το gravel. Δεν το σπάσες. Το σπάσω εγώ. Αυτό μάλλον ανοίγει την πόρτα. Ναι. Γι' αυτό είναι κλειστή. Ωραία. Πάμε. Όχι ρε. Όχι, τώρα δεν έπεσα. Κι εγώ. Και εσύ, στο ίδιο μέρος πέσαμε. Αυτή τη φορά δεν θα πέσα. Ούτε εγώ. Όχι ρε. Εγώ έπεσα. Εγώ το πέρασα, παιδιά. Εγώ ξανά. Εσύ πήγαινε πιο μπροστά. Μη με περιμένεις. Εντάξει. Πάμε πάνω. Όχι, αυτό δεν μας έφτανε. Το πέρασα κι εγώ. Αυτό δεν μας έφτανε. Τι έχει? Τζάμια που πρέπει να τα περάσεις και από κάτω έχει λάβα. Όχι. Πάμε να τα περάσουμε. Λοιπόν, Ωραία. αυτό το adventure map, να ξέρετε, λέγεται Temple of Traps. Maze. Welcome to Maze, good luck. Και ας πάμε. Εγώ δεν βρήκα δρόμο, αδιέξοδος. Πάμε εδώ, από εδώ. Από εδώ. Όχι. Για πάμε από εδώ. Εγώ θα πάω από εδώ. Εδώ. Το βρήκα! Nice one. Nice one. Όχι. Εντάξει. Όχι. Τι? Λάβα. Μη πας ρε. Τι? Από μέσα έχει νερό. Εγώ δεν ξέρω, δεν μπορώ να περάσω. Λες και έκλεισε η πόρτα. Έχει τζάμι. Από πάνω έχει τζάμι, γι' αυτό. Να. Πρέπει να τρέξεις γρήγορα. Πάτα το 2 φορές. Αυτό και μετά. Εγώ συνεχίζω, εντάξει. Ναι. Τι λέει? Break this and run fast. Θα σε περιμένω επειδή αυτό μπορεί να πέσουν όλα τα πράγματα και να έχει κάτι από κάτω. Μπορεί να βάλουν και ζόμπι. Που δεν ξέρω. Σε περιμένω, Αφού δεν ακούγεται η φωνή του ζόμπι. Μπορεί να έχει λάβα. Τα περισσότερα έχουν λάβα. Το πρώτο έχει λάβα, το δεύτερο έχει λάβα. Το τρίτο θα έχει σίγουρα λάβα. Βασικά όχι, το τρίτο ήταν... Και αυτό έχει λάβα. Το άλλο που πέρασα κι εγώ. Που δεν μπορείς εσύ να το περάσεις. Και αυτό έχει. Το τρίτο δεν έχει, ήταν το Maze, ο λαβύρινθος. Βαλεντίνα λέει λέει Θυμάμαι το break this and run fast. Μπορεί να
πες το πάτωμα νομίζω και πρέπει να τρέξεις. Νομίζω ότι θα έχει λάβα και σε αυτό. Ελπίζω να μην έχει λάβα. Έλα, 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 λιγάκι. Δεν γίνεται. Όχι. Δεν μπορώ. Λιγάκι. Άντε, πέρασε το, δεν πειράζει. Ωραία. Rain fast! Στο τσακ! Δεν έγινε τίποτα. Τι δεν έγινε τίποτα ρε! Λάβα! Τι είναι αυτό ρε! Δεν θα μπορέσεις να το περάσεις Βαλντίνε και πάλι. Επειδή έχει λάβα και δεν μπορείς να το περάσεις. Δεν έχει άλλο διάδρομο. Ωραία, πάμε. What will happen. Πάμε. Εσύ προσπάθα get this gravel. Ωραία. Φαίνεται πως δεν θα μπορέσω να περάσω εκείνη τη λάβα. Μάλλον μόλις το πέρασες έκλεισε, πώς να το πω αυτό το... Ναι, έκλεισε. Έπεσαν όλα τα πράγματα, έπεσαν εκεί τα sand και τα gravel, οι τύποι. Το λέει, get this wood and make a hole in the cave. Θα προσπαθήσω για τελευταία φορά και μετά μπορεί να βγω. Μπορεί να σας αποχαιρετήσει, παιδιά. Ναι, τώρα αλήθεια, επειδή Τώρα πάω στη λάβα με το glass, με το τζάμι. put the gravel here. Εδώ. Είχε πόρτα. Λάβα. Νερό. Τι είναι αυτό ρε. Ωραία. Add the moon Facebook, jump back on. Τελείωσε. Ναι. Be sure to like this map. You can do what you want. Ναι, το πέρασε παιδιά. Να το. Τώρα σας αποχαιρετούμε. Κάντε like, subscribe στο κανάλι αυτό. Να ξέρετε έχω και εγώ το Football Fan. Που είμαι και εγώ στο δικό του κανάλι, αλλά έχω άλλο skin. Στο δικό μου κανάλι έχω αυτό το skin. Να κοιτάξτε. Τη γάτα, δηλαδή. Μια γάτα. Κάντε subscribe, το ξαναλέω, follow, share και Γεια σας. τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Ναι, γεια σας.